Απάντηση τώρα, κυρίες και κύριοι, στην ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο όνομά μας, του κύριου Γιώργου Βαγιονά, με θέμα την κατασκευή του δρόμου στο Βόθωνα, ο Υφυπουργός Υποδομών Γιάννης Μαγκριώτης απαντά και στην απάντησή του αναφέρει πως ήδη το Υπουργείο και η Περιφέρεια έχουν κινήσει τις διαδικασίες αποκατάστασης του δρόμου και δίνει χρονοδιάγραμμα 5 μηνών για να ολοκληρωθούν οι εργασίες. Απάντηση στην ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στον ομό Γιώργο Βαγιονά με θέμα της κατολισθήσης στην περιοχή του Βόθωνα της Κασάνδρας ήρθε από το Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων και από τον Υφυπουργό Γιάννη Μαγκριώτη. Στην ερώτησή του ο κύριος Βαγιονάς αναφέρει τα εξής. Οι κατολισθήσεις στη θέση Βόθωνα στο περιφερειακό της Κασάνδρας Χαλκιδικής στο τμήμα Νέας Φώκιας Αθήτου δημιούργησαν τεράστια προβλήματα στους κατοίκους της περιοχής και τους πάμπολους επισκέπτες της. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, η Νομαρχία και οι Δήμοι συμφώνησαν έως ότου αποκατασταθεί ο υπάρχον δρόμος με τις καλύτερες προϋποθέσεις, ίσως ξεπεράσουμε και το χρόνο. Αυτό σημαίνει οικονομική καταστροφή για την περιοχή. Όλοι οι παράγοντες του νομού και της περιφέρειας συμφωνούν ότι είναι κατεπίβουσα η διαπλάτηση της παρακαπτηρίου οδού μήκους 4,2 χιλιόμετρων Νέας Φώκιας Αθήτου από μονόδρομος που ήταν μέχρι σήμερα σε διπλής κατεύθυνσης. Αυτό πρέπει να γίνει όσο το δυνατόν γρηγορότερα, ίσως και εντός 15ημέρου, με κόστος περίπου 1,2 εκατομμύρια ευρώ. Όλοι συμφωνούν, αλλά μπαίνουμε στα γρανάζια της γραφειοκρατίας ποιος θα το κατασκευάσει. Τον κόσμο της περιοχής δεν τον ενδιαφέρει ποιος θα το κατασκευάσει, αλλά να γίνει όσο το δυνατόν γρηγορότερα, διότι το όφελος για τον τόπο θα είναι μεγάλο και το 1,2 εκατομμύρια ευρώ είναι μηδαμινό μπροστά στα έσοδα του κράτους από την εν λόγω περιοχή. Ερωτάται ο κύριος Υπουργός και παρακαλείται να ενημερώσει τη Βουλή για την άμεση παρέμβασή του για το γραφειοκρατικό αυτό θέμα που είναι σημαντικότατο για την περιοχή και πρόβλημα επιβίωσης για όλες τις κατηγορίες επαγγελματιών. Αθήνα, 11 Ιανουαρίου. Στην απάντηση του Υφυπουργού Γιάννη Μαγκριώτη, που ήρθε στις 26 Ιανουαρίου, αναφέρονται τα εξής. Απαντώντας στην παραπάνω σχετική ερώτηση, παρακαλούμε να πληροφορήσετε τον κύριο Βουλευτή ότι οι ενέργειες και οι εργασίες που γίνονται από την Διεύθυνση Δημοσίων Έργων της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας για την επίλυση των προβλημάτων που προκάλεσαν οι κατολισθήσεις στο επαρχιακό οδικό δίκτυο της Κασάνδρας είναι οι ακόλουθες. Έχει ήδη δοθεί εντολή και άρχισαν εργασίες στις 9 Ιανουαρίου για την εκπόνηση γεωτεχνικών μελετών για την αποκατάσταση και στερέωση του πρανούς ορίγματος που κατολίσθησε στη θέση μεταξύ Νέας Φώκιας και Αθήτου του οδικού κυκλώματος Κασάνδρας. Έγιναν όλες οι απαραίτητες εργασίες σήμανσης και ασφάλισης για την εκτροπή της κυκλοφορίας από μονοδρομημένη παράκαψη μήκους 4 χιλιόμετρων στην κατεύθυνση από Νέα Φώκια προς Άθητο. Για επιστροφή από το κύκλωμα της Κασάνδρας προς Θεσσαλονίκη χρησιμοποιείται η οδός Κασανδρία Σάνη μήκους 12,2 χιλιόμετρων, η οποία έχει σημανθεί και διαγραμμιστεί και η κίνηση γίνεται αμφίδρομα. Ήδη έχει ζητηθεί από τα συναρμόδια Υπουργεία η έγκριση διάθεσης πίστοσης ποσού 1.360.000 ευρώ για τη διαπλάτυνση και την ενίσχυση της υποδομής της παράκαμψης Νέας Φώκιας Αθήτου μήκους 4 χιλιόμετρων για να καταστεί δυνατή η αμφιδρόμησή της υπόψης νοδού για ευχερή και χωρίς περιπορίες παράκαμψη του τμήματος που έχει κλείσει λόγω κατολίσθησης. Για την ολοκλήρωση της μελέτης, τη δημοπράτηση και την αποκατάσταση του κατολισθέντος ορίγματος, οι υπηρεσίες εκτιμούν ότι θα απαιτηθεί χρόνος περίπου 5 μηνών. Το Υπουργείο, υπό τη νέα πολιτική ηγεσία, θα φροντίσει σε συνεργασία με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας να επιταχυνθούν οι προαναφερθείς εργασίες για την αποκατάσταση του οδικού δικτύου της Κασάνδρας Χαλκιδικής. Στο μεταξύ, η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας ανακοίνωσε χθες την έγκριση της χρηματοδότησης από το Υπουργείο Υποδομών. Το κονδύλι που δίνεται για την διαπλάτυνση του νέου δρόμου Νέας Φώκιας Αφίτου ανέρχεται στο 1.360.000 ευρώ. Η Γενική Γραμματέας της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, Μαρία Λιονή, τόνισε σε δηλώσεις της ότι η λύση που δόθηκε από την πολιτεία ήταν άμεση. Θετική απάντηση και τυπικά στο αίτημα της Γενικής Γραμματείας της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας για τη χρηματοδότηση της βελτίωσης και διαπλάτησης της παρακαμπτήριας οδού Νέας Φώκιας Αθήτου έστειλε το Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Ο Υπουργός Δημήτρης Ρέπας υπέγραψε τη χρηματοδότηση των απαιτούμενων εργασιών με το ποσό του 1.360.000 ευρώ, ώστε να αποκατασταθούν οι αστοχίες στο δρόμο, να διαπλατηθεί και να αμφιδρομηθεί, προκειμένου να εξυπηρετήσει τον αυξημένο κυκλοφοριακό φόρτο που δέχεται εξαιτίας του προβλήματος κατολισθήσεων που εκδηλώθηκαν στην περιοχή του Βόθωνα.
Όπως τόνισε η Γενική Γραμματέα της Περιφέρειας, κυρία Λιονή, η κυβέρνηση ανταποκρίθηκε στο αίτημά μας και ενέκρινε το απαιτούμενο κονδύλιο για την αποκατάσταση της παρακαμπτήριας οδού, που σήμερα είναι μονοδρομημένη. Είχα δηλώσει από την πρώτη μέρα της εκδήλωσης του προβλήματος των κατολισθήσεων ότι οι προσωρινές λύσεις που βρήκαμε ήταν αναγκαστικές και η μετακίνηση των πολιτών δεν μπορούσε να γίνει μέχρι την αποκατάσταση του προβλήματος με τις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Ως άμεση λύση για την απρόσκοπτη επικοινωνία της Νότιας Κασάνδρας με τη Θεσσαλονίκη, προκρίναμε τη χρησιμοποίηση 2 παρακαμπτήριων οδών. Όμως, ειδικά η παρακαμπτήριος των 4 χιλιόμετρων από τη Νέα Φώκια προς την Άθητο, όχι μόνο δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος της κυκλοφορίας, αλλά εμφανίζει και αστοχίες σε διάφορα σημεία. Έτσι, αποφασίσαμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα του δρόμου, να βελτιώσουμε την κατάστασή του και να τον διαπλατείνουμε, ώστε να μπορεί να διατεθεί για αμφίδρομη κίνηση, κατέληξε η Γενική Γραμματέας. Μένουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι, αλλά και σε άλλα θέματα επικαιρότητος. Καλωσορίζουμε εδώ, στη τηλεόραση της Χαλκιδικής, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο νομό μας, τον κύριο Γιώργο Βαγιονά. Κύριε βουλευτά, καλώς ήλθατε. Να είστε καλά και εσείς και αυτοί που μας βλέπουν τούτη τη στιγμή. Κύριε βουλευτά, προκαλέσατε απάντηση του κυρίου Μακριώτη από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών. Μιλά για τις κατολισθήσεις των Βόθωνα και για πρώτη φορά μαθαίνουμε και ένα χρονοδιάγραμμα που δίνει ο Υπουργός ότι το κύριο οδικό δίκτυο θα ολοκληρωθεί σε 5 μήνες. Οπότε τώρα η προσοχή μας, και θέλω και το δικό σας σχόλιο, στρέφεται πλέον για να προλάβουμε τη θερινή περίοδο στην παρακαμπτήρια οδό Νέα Φώκια Αθήτου. Χρήματα για τα οποία αφενός μεν έχουν εγκριθεί από το Υπουργείο Υποδομών, το ανακοίνωσε και η Γενική Γραμματέας της Περιφέρειας, αλλά αφετέρου τον δρόμο αυτόν ξεκίνησε και ο Νομάρχης Χαλκιδικής. Και μάλιστα σήμερα είχαμε και ομόφωνη απόφαση. Θέλω το σχόλιο σας. Κοιτάξτε, θέλω να πω ότι εγώ την ερώτησή μου την κατέθεσα με το άνοιγμα της Βουλής στις 11 του μηνός Ιανουαρίου και τη γνώριζα την κατολίθεση που έγινε 2 μέρες πριν από την ψήφιση του προϋπολογισμού στις 22 του μηνός Δεκεμβρίου. Αποκατολισθήσεις τέτοιου είδους γνωρίζω γιατί διάβασα διεξοδικά την περίπτωση των Τεμπών. Μακάρι η απάντηση του κυρίου Μαγκριώτη να είναι αληθινή ως προς το χρόνο περαιώσεως της κανονικής οδού μέσα σε 5 μήνες. Πολύ φοβάμαι ότι θα πάει περισσότερο. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο θέμα, ναι. Το ερώτημα το οποίο ήταν σαφέστατο, πάρα πολύ σαφές ήταν το ερώτημα και πάρα πολύ σαφής ήταν η απάντηση. Εν πάση περιπτώσει, πληροφορήθηκα 2 γεγονότα. Στις 26 του μηνός, η ώρα 4 και 4 ακριβώς, ήρθε στη θηρίδα η απάντηση, δηλαδή πριν από 30 ώρες. Ναι. Η προσπάθειά μου είναι πάντα για το καλό της Χαλκιδικής. Και το καλό της Χαλκιδικής δεν είναι να γίνει απλά μόνο ο δρόμος, αλλά να μην πληρώσουν το Νομαρχιακό Συμβούλιο, η Νομαρχία, με τα υπολείμματα τα οποία έχει, τα υπόλοιπα από το 2009 που είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ από ό,τι ξέρω περίπου, συμπτύν κάτι, να κάνει κάποιο άλλο έργο. Άρα λοιπόν, επειδή με πληροφόρηση και δεν ξέρω αν είναι αληθινό, δεν θέλω να πιστεύω ότι ο νομάρχης αδικεί τον εαυτό του ή θέλει να αδικήσει τον Γιώργο Βαγιονά, ότι υπάρχει αντιπαράθεση μεταξύ νομαρχίας και περιφέρειας. Πού το είδατε γραμμένο στην ερώτηση? Ναι, αυτό πού το είδατε στην απάντηση? Είναι δήλωση. Πληροφόρησαν, είναι δεν δήλωση, ξέρω, είναι, την έκανε ο νομάρχης Χαλκιδικής. Δεν ξέρω αν είναι αληθές. Αν είναι αληθές, το επαναλαμβάνω. Αδικεί πρώτα τον εαυτό του, γιατί είναι καλός γνώστης της ελληνικής γλώσσας και τα ξέρει τα πράγματα, αλλά πολύ καλύτερος γνώστης ποιος είναι ο Γιώργος Βαγιονάς. Γιατί να πληρώσει νομαρχία 1,5 εκατομμύριο? Δεν έχει άλλα έργα να κάνει. Άρα λοιπόν η πίεση θα είναι προς την περιφέρεια τούτη τη στιγμή, όπως και πρόσφατα ό,τι μου ζήτησε η νομαρχία ήμουν πάντα αρρωγός. Γιατί ό,τι ζητάει για το καλό του τόπου ο Γιώργος Βαγιονάς δεν μπορεί να είναι αντίθετος όταν είναι και βουλευτής αντιπολίτευσης. Το έκανε αυτό για το καλό του τόπου όταν ήταν βουλευτής της κυβέρνησης. Και αυτό δεν το αφισβητεί πλέον κανείς Χαλκιδικιώτης. Θα ήταν λοιπόν τώρα, θα χαρίσει η Νομαρχία Χαλκιδικής 1,5 εκατομμύριο ευρώ ή ένα 200, ένα 300, πόσο θα στοιχίζει όταν κόπηκε από το Υπουργείο Δημοσίων Έργων, ένα λέγεται αλλιώς τώρα, ένα 360. Και χαίρομαι που ακούω ότι υπάρχει ομόφωνη απόφαση του Νομαρχιακού Συμβουλίου.
ο δρόμος να γίνει γρήγορα, να γίνει πολύ πριν από το Πάσχα, αν είναι δυνατόν μέχρι τέλος Φεβρουαρίου να μπει